Με πόσους τρόπους μπορεί να ταξιδέψει κανείς? Πέρα από το να αγοράσουμε ένα εισιτήριο και να βγούμε σε ένα αεροπλάνο ή πλοίο, μπορούμε πάντα να ταξιδεύουμε με το μυαλό και τη φαντασία. Τα πιο αγαπημένα μας μέρη είναι συνήθως αυτά που πέρα από το φυσικό τοπίο, την ιστορία ή την αρχιτεκτονική, κρύβουν ένα μύθο. Μια ιστορία άρρηκτα συνδεδεμένη με αυτά που είτε είναι αλήθεια είτε ψέμα, κάνει το μυαλό να φτιάχνει εικόνες πέρα από αυτές που βλέπει το μάτι. Στο βίντεο αυτό είπαμε να μοιραστούμε μαζί σας 4 τέτοια μέρη και φυσικά τους θρύλους για τους οποίους φημίζονται. Είστε έτοιμοι? Φύγαμε! Κρυμμένο στα επιβλητικά αρωάνια όρη, σε υψόμετρο 697 μέτρων, βρίσκεται το Πλανητέρο, ένα χωριό χτισμένο αμφιθεατρικά πάνω από το πλατανόδασος των πηγών του Αρωάνιου ποταμού. Όταν μπαίνεις στο πλατανόδασος του Πλανητέρου, γίνεται αμέσως αντιληπτό ότι κάτι υπάρχει στην ατμόσφαιρα. Σύμφωνα με το μύθο, στα νερά του Αρωάνιου ποταμού ζούσε κάποτε μια λάμια. Οι λάμιες είναι μυθικά όντα. Λέγεται ότι είχαν πόδια και νύχια πτηνού και ουρά ψαριού. Είχαν όμως και ανθρώπινη μορφή. Εμφανίζονταν ως πανέμορφες γυναίκες που κατοικούσαν στα ποτάμια. Τα παλιά χρόνια, οι άνθρωποι στο χωριό περπατούσαν μέχρι το ποτάμι και γέμιζαν κανάτες με νερό για τις καθημερινές τους ανάγκες. Όμως, στο ποτάμι βρισκόταν η λάμια. Τα βράδια που η λάμια έβγαινε από το ποτάμι και καθόταν στην όχθη, δεν άφηνε τους χωρικούς να πάρουν νερό. Δεν άφηνε επίσης τα νερά να κατευθυνθούν στα αγροκτήματα των χωρικών για να τα ποτίσουν. Πώς θα μπορούσαν να ζήσουν χωρίς καλλιέργειες? Ένας γεωκτήμονας που λεγόταν Πλανήτερος αποφάσισε να αντιμετωπίσει τη λάμια. Ένα βράδυ πήρε το άλογό του, πλησίασε στην όχθη του ποταμού και σκότωσε τη λάμια. Το νερό επέστρεψε στο χωριό και οι κάτοικοι το ονόμασαν Πλανητέρο προς τιμήν του. Η Μπρατισλάβα έχει πολλά πρόσωπα. Όσο κατευθύνεσαι προς το ιστορικό της κέντρο, έρχεσαι σε επαφή με την πιο μεσαιωνική της πλευρά. Και όταν ο ήλιος δύει, η πόλη γίνεται μυστηριώδης. Θυμίζει παλιότερες εποχές, πιο σκοτεινές εποχές, όπως τη Σαγκάτα, της πρώτης μάγισσας της Μπρατισλάβας. Υπάρχουν πολλές εκδοχές για τη ζωή της Σαγκάτα του Μπορλομπασίν. Την αληθινή, ίσως να μην τη μάθουμε ποτέ. Μετά από μέρες βασανιστήριων, η ίδια ομολόγησε ότι είχε μαγέψει όλη την πόλη, ίσως για να λυτρωθεί. Οι δικαστές και οι βασανιστές άκουσαν αυτό που ήθελαν. Έτσι, στις 24 Μαΐου του 1602 την έκαψαν, πίσω από την πύλη του Μιχαήλ. Το 2019 δημιουργήθηκε ένα μνημείο για αυτήν, ακριβώς στον τόπο της καύσης της. Μέσα από το ταξίδι μας στην Μπρίζ, το οποίο μπορείς να το δεις πατώντας το link που εμφανίζεται τώρα πάνω δεξιά στην οθόνη, γνωρίσαμε μια πόλη παραμυθένια. Κουκλίστικη, μεσαιωνική, ρομαντική, είναι σίγουρα οι λέξεις που μπορούν καλύτερα να την περιγράψουν. Είναι όμως και κάτι ακόμα. Η Μπρίζ είναι μυστηριώδης. Υπάρχει ένα κτίριο στην Μπρίζ που οι ντόπιοι το αποκαλούν το στοιχειωμένο σπίτι. Βρίσκεται δίπλα στον ποταμό Ρέιε. Το 1802 ήταν σπίτι που κατοικούσαν μοναχές. Στην απέναντι όχθη του ποταμού βρισκόταν η μονή του Αυγουστινιανού. Λέγεται
πως τα δύο κτίρια ενώνονταν με μια υπόγεια σύραγγα που περνούσε κάτω από τον ποταμό, η οποία όμως δεν χρησιμοποιούνταν ποτέ. Οι μοναχοί και οι μοναχές χρησιμοποιούσαν τη γέφυρα που ένωνε τις δύο όχθες. Πάντως μου κάνει εντύπωση που αυτή η γειτονιά είναι πολύ ήσυχη. Πάρα πολύ. Τι έχει γίνει όμως αυτό το σπίτι, δεν μου είπες? Ωραία. Εδώ κάποτε ζούσε μία μοναχή. Ζούσαν μοναχές. Και υπήρχε ένας ιερέας ο οποίος επιχείρησε μία προφανώς να τη βιάσει. Αυτή αντιστάθηκε και αυτός τη σκότωσε. Και υποτίθεται το πνεύμα του ιερέα κατοικεί σε αυτό το σπίτι, σε όλο αυτό το σημείο. Εν τω μεταξύ είδα και φως. Εντάξει, ελπίζω ότι θα κατοικεί και κανένας άλλος τώρα και δεν θα είναι ο ιερέας. Αλλά, ναι, έχει κάτι, έχει μια ατμόσφαιρα. Η νεαρή μοναχή λεγόταν Χόρτενς και πριν ο μοναχός αρχίσει να γίνεται βίαιος μαζί της, είχε αισθήματα γι' αυτόν. Η πίστη της όμως δεν της επέτρεπε να υποκύψει στην επιθυμία του για εκείνη. Τα πνεύματα του μοναχού και της Χόρτενς εμφανίζονταν συχνά στους επόμενους κατοίκους του σπιτιού. Λέγεται πως είναι καταδικασμένοι να περιφέρονται στο σπίτι, για πάντα. Βουκουρέστι, πρωτεύουσα της Ρουμανίας. Η ιστορία του πλούσια εκτείνεται στο βάθος πολλών αιώνων και ορισμένες φορές αναμειγνύεται με τη μυθολογία. Η πιο εμβληματική φυσιογνωμία που αγγίζει και τα δύο αυτά χαρακτηριστικά είναι ο Βλάντ Τέπες ή αλλιώς Δράκουλας. Η παρουσία του είναι αισθητή παντού στη Ρουμανία. Στην παλιά πόλη του Βουκουρεστίου συναντάμε μια πρωτομή του. Βρίσκεται στην παλιά πριγκιπική αυλή, στην οποία ο Βλάντ Τέπες έζησε τα παιδικά του χρόνια. Πατέρας του ήταν ο ευγενής Βλάντ Ντρακούλ ο δεύτερος. Στα ρουμανικά, Ντρακούλ σημαίνει δράκος. Ονομάστηκε Δράκουλας, που σημαίνει γιος του Ντρακούλ. Ως ηγέτης της Βλαχίας, που σήμερα ανήκει στη Ρουμανία, έγινε γνωστός για τις πολύ βίαιες τακτικές του ενάντια στους εχθρούς του, μεταξύ των οποίων ήταν τα βασανιστήρια, οι ακροτηριασμοί και οι αποκεφαλισμοί. Η προτιμότερη μέθοδος όμως ήταν το παλούκωμα. Αφού βρήκαν το θάνατο στα χέρια του πάνω από 20.000 Οθωμανοί, σκοτώθηκε και ο ίδιος στη μάχη το 1476. Ακόμα και η όψη της προτομής του είναι ανατριχιαστική. Με μια διαρκή αίσθηση ότι βρισκόμαστε υπό το άγρυπνο βλέμμα του, ξεκινήσαμε το ταξίδι μας για το πιο άγριο και πρωτόγονο μέρος της Ρουμανίας, τα βουνά της Τρανσιλβανίας. Προορισμός μας το Μπραν, ένα μικρό χωριό όπου βρίσκεται το κάστρο του Βλάντ Τέπες. Ορμόμενος από τη βίαιη προσωπικότητα του Βλάντ Τέπες, ο Ιρλανδός συγγραφέας βιβλίων τρόμου Μπραμ Στόκερ έδωσε με το μυθιστόρημά του «Δράκουλας» το 1897 μια ακόμα πιο ανατριχιαστική οπτική στον πρίγκιπα της Βλαχίας. Στη βιβλιοθήκη της Βιέννης ανακάλυψε πολλές ιστορίες για τον Βλάντ το Παλκωτή. Τις ιστορίες αυτές τις είχαν γράψει Γερμανοί, οι οποίοι είχαν εγκατασταθεί στην Τρανσιλβανία τον 13ο αιώνα, με σκοπό να βοηθήσουν στην ανάπτυξή της. Έτσι, ο Μπραμ Στόκερ εμπνεύστηκε την ιστορία του κόμι Δράκουλα και έγραψε το ομώνυμο βιβλίο.
Έτσι ταυτίστηκε το κάστρο Μπραν και ο Τέπες με την ιστορία του κόμι Δράκουλα. Ο Στόκερ μεταμόρφωσε τον ηγεμόνα της Ρουμανίας Βλάντ Τέπες τον Τρίτο σε νεκροζώντανο, ο οποίος αιώνες μετά τον θάνατό του πήρε την απόφαση να ζήσει στο Λονδίνο και να αρχίσει να δημιουργεί μια στρατιά νεκροζώντανων όπως ο ίδιος. Το σχέδιό του ήταν να δημιουργήσει ένα νέο είδος όντων που θα κυριαρχούσαν στον πλανήτη. Εκεί όμως γνωρίζει τη Μίνα, μια νεαρή κοπέλα, αραβωνιασμένη, με τον νεαρό δικηγόρο Τζόναθαν Χάρκερ, η οποία του θυμίζει τη σύζυγό του, που είχε πεθάνει αιώνες πριν. Την ερωτεύτηκε, πιστεύοντας ότι μέσω αυτής μπορεί να αναστήσει το πνεύμα της νεκρής συζύγου του, προσπαθεί να την κάνει δική του, να την κάνει και αυτή βρικόλακα. Εκείνη, αδύναμη να αντισταθεί στις υπερφυσικές του δυνάμεις, υποκύπτει. Σε μια ίστατη προσπάθεια να τη σώσει, ο αραβωνιαστικός της Τζόναθαν μαζεύει μια ομάδα ανθρώπων με επικεφαλής τον Ολλανδό καθηγητή Βαν Χέλσινγκ. Καταδιώκουν τον Δράκουλα καθώς προσπαθεί να ξεφύγει από το Λονδίνο και να επιστρέψει στο κάστρο του. Μπροστά στην είσοδο του κάστρου του και πριν το τελευταίο φως της ημέρας, καταφέρνουν να τον πιάσουν και να τον σκοτώσουν. Έτσι, κατάφεραν να απαλλάξουν τον κόσμο από ένα φοβερά απειλητικό τέρας. Μοναδική εμπειρία, αλλά όσο νυχτώνει, νομίζω ότι είναι καλύτερα να απομακρυνθώ. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτή η ενότητα με μύθους και θρύλους από τα ταξίδια μας. Αυτή είναι μια σημαντική συγκυρία για εμάς, καθώς το βίντεο που μόλις παρακολουθήσατε είναι το 100ο μας. Σας ευχαριστούμε ολόψυχα για τη μέχρι τώρα στήριξή σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like. Πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε πρώτοι κάθε νέο μας βίντεο. Τα λέμε στα επόμενα ταξίδια μας.